Ο φόβος δεν είναι εχθρός σου. Ο φόβος είναι φίλος σου. Ναι. Είναι γεγονός ότι ο φόβος δεν φεύγει από μόνος του. Ίσως είσαι σε μία μετάβαση στη ζωή σου, ένα βήμα πριν την αλλαγή που τόσο καιρό επιθυμείς και θέλεις να αλλάξεις τη ζωή σου και παρόλα αυτά μένεις στην αδράνεια. Γιατί φοβάσαι. Το σώμα σου νιώθει άβολα και εσύ δεν τολμάς να σηκώσεις το τηλέφωνο, να ρωτήσεις αυτό που θέλεις, να διεκδικήσεις τα θέλω σου και να πας ένα βήμα παρακάτω στη ζωή σου. Γιατί φοβάσαι. Και είναι φυσιολογικό. Είναι το απολύτως λογικό. Ο φόβος είναι ένα συναίσθημα που μας προειδοποιεί ότι βγαίνουμε από την άνεση ασφαλείας μας. Βγαίνουμε από το γνωστό και το γνώριμο. Όμως, αν αυτόν το φόβο τον κάνεις φίλο σου και το γυρίσεις υπέρ σου, τότε θα τολμήσεις να προχωρήσεις μπροστά και να κάνεις αυτό το βήμα στην εξέλιξη και στην προσωπική ανάπτυξη που μου λες ότι επιθυμείς. Ο μόνος τρόπος για να αντιμετωπίσεις το φόβο σου λοιπόν είναι να τον κάνεις φίλο σου. Να τα βάλεις κάτω, να δεις τι φοβάσαι. Σκέψου με το χέρι στην καρδιά. Φοβάμαι την αλλαγή. Φοβάμαι μην εκτεθώ. Και αν αποτύχω, εμπειρία λέγεται. Εμπειρία και γνώση και τόλμη για να πας παρακάτω στη ζωή σου. Τι είναι καλύτερο? Να ζεις σε μία ζωή και σε μία κατάσταση που δεν ικανοποιείσαι ή να τολμήσεις να κάνεις κάτι διαφορετικό? Προτιμάς να είσαι από αυτούς που ονειρεύονται την αλλαγή ή να τη βιώσουν, ακόμα και αν αυτό κοστίσει? Η επιλογή είναι δική σου. Οπότε ναι, κάνε το φόβο φίλο σου και ζήτησε βοήθεια, αν αυτό χρειάζεσαι. Αυτό λέω και σε όλους όσους με συμβουλεύονται και ζητούν τη δική μου καθοδήγηση και βοήθεια ως coach ηγεσίας και προσωπικής ανάπτυξης. Ο μόνος τρόπος για να προχωρήσουμε μπροστά είναι να αντιμετωπίζουμε μαζί, βήμα-βήμα, ό,τι μας προκαλεί και μας φοβίζει. Οπότε, τι είναι αυτό που σε φοβίζει και τι μπορείς να κάνεις για αυτό? Εσύ σκέψου το και εγώ είμαι εδώ για να σε καθοδηγήσω και στο επόμενο βήμα.